I settled in not too badly and kept myself to myself. Sometimes, of course, I thought about the guys, but mainly I didn't miss them at all. After all, this was Boomtown, where any fool could make cash from chaos, and plenty did. Όταν πεινάω, κόβω από την πουτάνα μου ένα χέρι και πονάω. Μάλλον θα την αγαπάω, μάλλον το χάσα κολλάω. Ενθύμια στον τοίχο από τη σκότωσα. Τη νιώτη μου, τη μικρή μου ψυχή και μια γειτόνισσα. Κι είμαι τόσο ψηλά που καθώς πέφτω κατά πάνω του στα μάτια τους παθαίνω ζημιά. Τι λένε για μένα, δεν έχω το χρόνο να το απολαύσω, θα ήταν ψέμα. Να πω πως δεν θα ήθελα να τους τάψω κι είναι θέμα χρόνου μόνο θέμα. Να ξεσπάσω σαν ανώμαλο επάνω στα κουφάρια τους με πάθος. Μετά τα κόκαλα πάω στη μάνα τους και τη δίνω κάτι να βάλει μέσα στον τάφο τους. Και πριν το πίσταμα από πάνω σε πόλη λέγεται Αθήνα, το σύρμα τι λέγεται στο κεφάλι σου. Είναι το πονκ εκ των Αθήνων κι είναι για πάντα ο λόγος που δεν θα βγάλετε φράγκα. Φίλες κάπου δεν κατάφους μαζί, δεν υπάρχω. Παρόλα αυτά με θέλεις εκεί, μα εγώ